Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για την guard. Έχοντας γερές βάσεις, μπορείς και να χτυπήσεις αλλά και να δεχτείς χτύπημα. Μπορείς να χτυπήσεις και πιο δυνατά και πιο εκρηκτικά. Υπάρχουν διάφορα στυλ που διαμορφώνουν τη στάση του καθενός στην πυγμαχία. Εμείς θα μιλήσουμε για την ορθόδοξη στάση της πυγμαχίας. Αυτή χρησιμοποιώ κι εγώ. Αυτή προτείνω κιόλας για αυτούς που ξεκινάνε τώρα την πυγμαχία. Έλα να τα κάνουμε μαζί. Τα πόδια πρέπει να είναι στο άνοιγμα των ώμων. Με το αριστερό πόδι, αν είσαι δεξιόχειρας, κάνεις ένα βήμα μπροστά, λυγείς ελαφρώς, μοιράζεις το βάρος σου και στα δύο πόδια το ίδιο. Προσέχεις το κεφάλι σου να μην ξεπερνάει το γόνατο. Ούτε όμως να κάθεσαι πολύ πίσω. Έλα να κάνουμε τα χέρια. Οι αγκώνες πρέπει να είναι κλειστά. Οι μπουνιές είναι έτσι. Το δεξί χέρι ακουμπάει επάνω μας για να προστατεύσει το σώμα μας. Το πάνω μέρος ακουμπάει κάτω από το μάτι. Το αριστερό χέρι είναι ελαφρώς πιο μπροστά και αυτό στο ύψος του ματιού περίπου και λίγο πιο χαμηλά. Έχουμε πει ότι είμαστε ελαφρώς στριμμένοι στο πλάι για να μην δίνουμε μεγάλη επιφάνεια στον αντίπαλο. Οι ώμοι μας πρέπει να είναι ελαφρώς στριμμένοι προς τα μέσα. Χαλαροί βέβαια, δεν τους πρέπει να τους φύγουμε. Να βοηθήσουν τους αγώνες να τους φέρουν μέσα για να είναι ίσοι, να προστατεύουμε το σώμα μας και τα χέρια μας να είναι εδώ, που είσαι κλεισμένος όλος εδώ. Ακολούθησέ μας, γιατί στο επόμενο βίντεο θα δείξουμε τα 5 βασικά λάθη που κάνει ένας πυγμάχος και πώς να φτιάξει τέλεια guard.